η Εύη Πατσιά. Αυτή τη στιγμή είμαι εκπαιδεύτρια και δασκάλα για την Polestar. Διδάσκω τουλάχιστον 15 χρόνια το σύστημα αυτό. Είμαι μια πρώην βολεμπολίστρια, επαγγελματικά προγραμματίστρια, αλλά κάποια στιγμή στα 35 μου αποφάσισα ότι δεν θέλω να κάθομαι πίσω από μια οθόνη. Θέλω να ασχοληθώ με την ευεξία και σαν πρώην βολεμπολίστρια να γυμνάσω το σώμα μου σωστά. Οπότε κατέληξα στο πιλάτες με επιρροές και από άλλες τεχνικές όπως η γιόγκα, η νία κτλ. Αλλά το Polestar ήταν το top πάντα στη ζωή μου. Βρέθηκα στην Αγγλία λόγω εργασίας και άρχισα να ρωτάω και να ερευνώ πώς μπορώ να γίνω δασκάλα. Συστήθηκαν διάφορα συστήματα και πήγα και δοκίμασα κάποιες τάξεις, αλλά τελικά η Polestar ήταν αυτό που ήρθε στον δρόμο μου, δεν το μετάνιωσα ποτέ. Ύστερα από έρευνα σοβαρή και από την καθοδήγηση άλλων φυσικοθεραπευτών και άλλων δασκάλων και επαγγελματιών. Για μένα είναι δύο τα κυρία σημεία της Polestar. Πρώτα απ' όλα υπάρχει ένα υπόβαθρο επιστημονικό, πολύ σοβαρή δουλειά, η οποία εξελίσσεται συνέχεια. Ο Brent Anderson κάνει συνέχεια έρευνα και υπάρχουν στοιχεία δεδομένα πάρα πολλά. Εξελίσσεται το σύστημα από μόνο του, δεν έχει μείνει στο πιλάτες όπως το δίδαξε ο Τζόσεφ Πιλάτες. Προσαρμόζεται με τις ανάγκες και με τις καινούριες γνώσεις που έχουμε για την ανατομία, για την κίνηση του σώματος. Οπότε αυτός είναι ένας βασικός παράγοντας. Και δεύτερον είναι η διαφορετικότητα. Δέχεται η Polestar κάθε σώμα με ό,τι ανάγκες και αν έχει. Εγώ προσωπικά έχω σπονδυλοδεσία λόγω σκολίωσης. Αυτό δεν στάθηκε ποτέ εμπόδιο για την εξέλιξη της καριέρας μου. Καταρχάς να μπω μέσα στο σύστημα και να γίνω μια δασκάλα, αλλά επίσης και για την εξέλιξή μου και να ανελιχθώ μέχρι και να γίνω και εκπαιδεύτρια αυτή τη στιγμή. Πιστεύω επειδή η καιρή είναι δύσκολη και να κάνει κανείς κάποια επένδυση τόσο μεγάλη σε χρήματα αλλά και σε χρόνο και προσπάθεια, πρέπει να γίνει σωστά. Και με το ίδιο σκεπτικό διάλεξα και εγώ την Polestar. Ρώτησα εκπαιδευτές, ρώτησα φυσικοθεραπευτές, μια και η δικιά μου δουλειά πλησιάζει περισσότερο το rehabilitation. Όλοι οι δρόμοι μου οδήγησαν στην Polestar, δεν το έχω μετανιώσει ποτέ και νομίζω ότι είναι μια επένδυση που θα φέρει καταξίωση, είτε αποφασίσει κάποιος να ανοίξει το δικό του χώρο μετά, είτε αποφασίσει να πάει να διδάξει για κάποιον άλλον, να συνεργαστεί με κάποιο άλλο στούντιο. Θέλω να πω επίσης ότι η Polestar σε ένα επαγγελματία προσφέρει μια ολιστική προσέγγιση, η οποία συνδυάζει όχι μόνο τις επιστημονικές αρχές του πιλάτες, αλλά παίρνει και στοιχεία και από άλλες τεχνικές όπως η Feldenkrais, η νία, η γιόγκα, και αυτό δίνει μια απίστευτη ελευθερία για δημιουργικότητα και για να συνδυάσεις ασκήσεις με γνώσεις του πιλάτες και να πας το μάθημά σου πολύ ψηλά. Για μένα η Polestar είναι επαγγελματισμός, βαθιά γνώση και εξέλιξη, συν επίσης τέταρτη λέξη, ευτυχία, ευχαρίστηση σε αυτό που κάνω.